Ποιος μπορεί να συμβάλλει στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής, στην προστασία των φυσικών πόρων της Ευρώπης και στην προστασία και διατήρηση της υπαίθρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Η απάντηση είναι οι γεωργοί μας, που συχνά βρίσκονται στην πρώτη γραμμή για θέματα που αφορούν το περιβάλλον, δουλεύοντας σκληρά για να παράγουν αρκετά τρόφιμα για περισσότερους από 500 εκατομμύρια Ευρωπαίους, ενώ συγχρόνως έχουν να αντιμετωπίσουν τις αρνητικές επιπτώσεις ενός μεταβαλλόμενου κλίματος. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι γεωργοί παρέχουν δημόσια αγαθά, για τα οποία λαμβάνουν στήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο της κοινής γεωργικής πολιτικής ή αλλιώς ΚΓΠ. Η πρόσφατη μεταρρύθμιση έχει κάνει την ΚΓΠ πιο πράσινη, για να διασφαλιστεί η καλύτερη προστασία της ποιότητας του εδάφους και του νερού μας και για να προστατευτεί η βιοποικιλότητα. Οι γεωργοί ενθαρρύνονται επίσης να υιοθετήσουν ακόμη πιο φιλικές προς το περιβάλλον μεθόδους παραγωγής, όπως η βιολογική καλλιέργεια. Οι σημαντικές επενδύσεις στην έρευνα και την τεχνολογία βοηθούν τους γεωργούς να εφαρμόσουν καινοτόμους γεωργικές μεθόδους που υποστηρίζουν την αειφορία της γεωργίας. Η νέα ΚΓΠ προωθεί την προσεκτική χρήση των πεπερασμένων φυσικών πόρων μας. Αυτό είναι το απαραίτητο τόσο για την παραγωγή υγιεινών και θρεπτικών τροφίμων, όσο και για την ποιότητα της ζωής μας, σήμερα, αύριο και για τις μελλοντικές γενιές. Η κοινή γεωργική πολιτική της Ευρώπης, μεριμνώντας για τις ρίζες μας.